κάνει τη δουλειά του. Όμως και εκείνος δεν έβαλε. Θέλω να υπογραμμίσω κάτι το οποίο είπε και ο κύριος Παυλόπουλος και ο κύριος Λικούδης. Να φύγουμε από τις εύκολες ισοπεδωτικές αντιμετωπίσεις. Παράδειγμα, χτες πήγανε και τις προηγούμενες μέρες πήγανε υπερμπούκουρα και καταθέσανε τοπικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας υψηλόβαθμα. Του νομού Κορινθίας. Μπορεί με βάση αυτό κανείς να πει ότι η Νέα Δημοκρατία είναι φιλοναζιστικό κόμμα? Εγώ δεν το λέω. Εγώ δεν το λέω. Το υπογραμμίζω γιατί όταν έχουμε να κάνουμε με ποινικές δίκες, είτε είναι για νεοναζιστές, είτε είναι για τρομοκράτες, είτε είναι για οτιδήποτε άλλο, το να μετατρέπει κανείς το θέμα σε αντικείμενο κομματικών αντιπαραθέσεων ανάμεσα στις βασικές πολιτικές δυνάμεις του τόπου. Πήγανε στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και κατέθεσαν. Ναι, γιατί είχε περάσει από τοπικές ο. Όχι άλλο αυτό. Δεν μας ενδιαφέρει. Εκεί της Κορινθίας. Ναι, πολύ μάλλον. Δεν μας ενδιαφέρει οι λόγοι. Αλλά αυτό δεν το ξέρω. Κορυφαία στελέχη της Νέας Δημοκρατίας του νομού Κορινθίας κατέθεσαν υπέρ του προφυλακιστέντος Μπούκουρα. Λοιπόν, θα μπορούσα και εγώ με βάση αυτό το συλλογισμό να πω άρα. Η Νέα Δημοκρατία έχει συνιστόσα ναζισμού το με βάση αυτό. Για αυτά που κατηγορεί τον κύριο Δρίτσας, ο κύριο Στρατούλη και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Το λέω για την ανάγκη. Όπου ζητήθηκε και η διαγραφή του. Εδώ ζήτησε το λέω τη διαγραφή για της την ανάγκη, κύριε Παπαδάκη, να έχουμε την αντιπαράθεσή μα όπου έχουμε διαφορέ, αλλά να προστατευόμαστε. Μάλιστα. Από έλλειμμα σοβαρότητα, από φανατισμό. Θέλετε από να πείτε κάτι πάνω σε αυτό. Που μα γυρίζουν πολύ πίσω. Θέλετε να πείτε κάτι πάνω σε αυτό. Πρέπει να εξηγήσω αυτό που τόνισα και πριν, κύριε Παδάκη. Πάντως είναι πολιτική. Θέμα. Όχι και πάνω σε αυτό ότι στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Δεν την ξέραμε. Δεν την ξέραμε. Ούτε κι εγώ. Δεν την ξέρατε. Πρώτη φορά το αποδοκιμάζετε. Δοκιμάζετε ή αποδοκιμάζετε και ρωτάω έναν άνθρωπο ο οποίος έχει το θάρρος της γνώμης του. Εσείς θα το κάνατε. Κύριε Παδάκη. Εσείς θα πηγαίνατε μάρτυρας. Εγώ όχι. Αλλά θα σας πω ευθέως κάτι. Δεν θα γίνω κίνσουρας κανενός. Όταν, αλλά δημοσιογραφικά, εγώ πρέπει να ρωτήσω. Προσέξτε, σε μερικές τοπικές κοινωνίες, όταν μιλάμε για συγγενικές σχέσεις, ναι. Μερικές φορές, πρέπει να δούμε τα πράγματα με την ιδιαιτερότητα που έχουν σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Άρα λοιπόν, ας αφήσουμε εντελώς έξω την πολιτική και ας δούμε την εντελώς ανθρώπινη διάσταση ενός πράγματος. Εγώ προσωπικά, σας λέω και πάλι, θα το απέφευγα και θα το απέφευγα ένα παραπάνω λόγο δηλαδή. Η πολιτική μου ιδιότητα δεν θα μου το επέτρεπε σε καμία περίπτωση και θα ήταν εύκολο στόχο. Να γίνει η επίκληση αυτού που έγινε προηγουμένως από τον κύριο Παδημούλη. Που δεν μπορεί να γίνει σε τέτοιες όμως περιπτώσεις, γιατί μιλάμε. Εγώ δεν γνώριζα καν αυτό το πράγμα. Μιλάμε για ανθρώπους που προφανώς είναι σε κάποιες τοπικές εκεί και μιλάμε για μια τοπική κοινωνία. Άλλο τον, άλλο το άλλο. Δεν το γνώριζα όμως αυτό το πράγμα. Και εν πάση περιπτώσει, επαναλαμβάνω, ανήκω σε αυτούς οι οποίοι σε καμία περίπτωση δεν μπλέκουν το θέμα μιας ποινικής διαδικασίας με το θέμα της πολιτικής συμπεριφοράς και της πολιτικής.